Και πάμε σε μια πολύ σημαντική εξέλιξη με πρωταγωνιστές Έλληνες μαθητές κατά τη διάρκεια στο πλαίσιο της 39ης Βαλκανικής Ολυμπιάδας Μαθηματικών. Αρχηγός της αποστολής, ο δικός μας, ένας κριτικός εκπαιδευτικός, ο Αλέξανδρος Σιγκελάκης, είναι καθηγητής στο πρότυπο ΓΕΛ Ηρακλείου. Πάμε να τον καλησπερίσουμε. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά. Η Ελλάδα σάρωσε. Επικεφαλής της αποστολής εσείς ο ίδιος. Κατέκτησαν τα παιδιά τη δεύτερη θέση. 6 μετάλλια, 1 χρυσό. Πράγματι, 2 χρυσά. 2 αργυρά και 2 χάλκινα. Μάλιστα, 2 χρυσά λοιπόν. Γενικά, τι σημαίνει να ξεκινήσουμε από το μήνυμα της επιτυχίας των παιδιών και μετά να πάμε στο πρακτικό σκέλος? Βέβαια. Είναι πολύ σημαντικό για την Ελλάδα, για την Ελλάδα η οποία δεν έχει τόσες ευκαιρίες, ας πούμε, να προετοιμάσει τους μαθητές για τέτοιου είδους και για τέτοιου επίπεδου διαγωνισμούς, να κατακτά τη δεύτερη θέση σε αυτή την διοργάνωση. Πολύ σημαντικό όταν γνωρίζεις ότι σε άλλες χώρες υπάρχουν μαθηματικά σχολεία και πάρα πολλούς υποστηρικτές, ας πούμε, και χορηγούς για τέτοιου είδους διοργανώσεις. Σε αυτές τις περιπτώσεις πώς νιώθουν τα παιδιά? Νομίζω ότι ο κόπος ετών πιάνει τόπο αυτό. Δηλαδή, 4,5 ώρες ένας διαγωνισμός αντικατοπτρίζει πολλά έτη δουλειάς, σκληρής δουλειάς. Σκληρής δουλειάς. Μάλιστα, και δείχνει το επίπεδο των Ελλήνων μαθητών στο συγκεκριμένο μάθημα? Αδιαφυσβήτητα. Είναι οι 6 καλύτεροι μαθητές της Ελλάδας στα μαθηματικά μετά από μια πολύ σκληρή διαδικασία διαγωνισμών. 4 συνήθως, 3 φέτος λόγω κορονοϊού. Τι σημαίνει και για εσάς τον ίδιο αυτή η επιτυχία, καθώς ένας εκπαιδευτικός αυτές τις περιπτώσεις εμπνέει, καθοδηγεί, συμβουλεύει, ηρεμεί? Έχετε πολλούς ρόλους βέβαια σε αυτή την επιτυχία. Η αλήθεια είναι ότι η επιτυχία ανήκει στους μαθητές κατά το μεγαλύτερο ποσοστό. Οι μαθητές μας ήταν πάρα πολύ δυνατοί και το ότι και εμείς συμβάλαμε σε αυτήν την επιτυχία μας κάνει περήφανος. Η αλήθεια είναι όμως ότι το μεγαλύτερο κομμάτι της επιτυχίας ανήκει σε εκείνους. Η Ελληνική Μαθηματική Εταιρεία κάθε χρόνο διοργανώνει σειρά μαθημάτων, δωρεάν μαθημάτων για τους μαθητές. Σε εθελοντική βάση. Σε εθελοντική βάση, είναι αλήθεια. Το παράδειγμα Ηρακλείου τα τελευταία αρκετά χρόνια διοργανώνει μαθήματα για μαθητές οι οποίοι ενδιαφέρονται για τα μαθηματικά και τους μαθηματικούς διαγωνισμούς. Συνήθως τα κάναμε στο Καπετανάκιο κάθε Σάββατο. Δυστυχώς η πανδημία μας τα χάλασε και έτσι τα τελευταία 2 χρόνια δεν προσφέρονται αυτά τα μαθήματα. Όμως γίνεται μια προσπάθεια να ξεκινήσουν από τη νέα χρονιά, έστω και με τηλεδιασκέψη, αν συνεχίσει, εύχομαι όχι, μάλιστα, αυτή η κατάσταση. Τώρα για τους μαθητές αυτούς υπήρξε, ναι, προετοιμασία από, πάλι σε θεωρητική βάση, από εκπαιδευτικούς από όλη την Ελλάδα, οι οποίοι ειδικεύονται σε ακριβώς αυτό το αντικείμενο των διαγωνιστικών μαθηματικών. Μάλιστα, κύριε Σιγκελάκη, συγχαρητήρια, ένα μεγάλο μπράβο και να συνεχίσετε τις προσπάθειές σας και δίπλα στα μικρά παιδιά, στη νέα γενιά. Είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που αναδεικνύεται αυτού του είδους ειδήσεις, οι οποίες είναι αλήθεια ότι δεν είναι και αυτές οι οποίες έχουν τη μεγαλύτερη δημοσιότητα. Είναι αλλά αυτές με τις οποίες πρέπει να ασχολούμαστε και να ξεκινάμε και μία εκπομπή και να την ολοκληρώνουμε. Αυτή είναι και η λογική γενικά και η φιλοσοφία της εκπομπής. Θα τα ξαναπούμε να μιλήσουμε και με τους μαθητές. Είναι μεγάλη μας χαρά. Με μεγάλη χαρά. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Λοιπόν.